Πού είμαστε, Νίνη? Είμαστε στα κάστρα. Εδώ είναι φυλακές. Το Γεντή Κουλέ. Το Γεντή Κουλέ. Ναι. Πάμε να εξερευνήσουμε. Πάμε για εξερεύνηση. Έπρεπε να παίρναμε και έναν καφέ και να χαζεύαμε. Ανέβω να πάω εκεί. Ανέβω να πάω εκεί. Θα ανέβουμε εκεί ψηλά. Θα κάνουμε... Ωραία, κοίτα εδώ. Οι φυλακές. Τώρα θα πάμε από τη μέσα πλευρά. Να δούμε. Θα πάμε από εδώ, από το δρομάκι. Και θα πούμε μέσα από εκεί, Άντε, πάμε εκεί. Πάμε, έχει ωραία θέα. Και πάμε να δούμε και τις φυλακές από κοντά, από το Γεντή Κουλέ. Κοίτα θέα. Δεν έχει θέα, αυτό τι είναι? Εντάξει, παίρνει και όσο ζαβίδι. Όχι όσο ζαβίδι. Εντάξει, τώρα πιο μέσα εμείς θα Πώς πούμε. λέγεται, η Μονή Βλατάδη. Μονή Βλατάδη. Από εδώ δεν έχω έρθει, να σου πω. Ποτέ. Καλά είναι Όχι, δυνατόν. εδώ, σε αυτό το σημείο. Από κάτω που έχει τις ταβέρνες έχω πάει. Αυτό είναι φανταστικό, κοίτα εδώ. Και εδώ πέρα είναι η περιοχή της Άνω Πόλης. Ναι, Επταπύργιο. Επταπύργιον. Ναι. Καμαρωτά. Πήρα καφέ. Πήραμε και ένα καφεδάκι Ο Χριστάκης μου τον πήρε. από Εγώ Snap. δεν περίμενα. Snap. Εδώ φραπεδάκι, εγώ κλασικά, φράπα κλασική. Φρέντο εσπρέσο. Η Θεούλα φρέντο εσπρέσο. Και εδώ κοιτά, έχει ένα ωραίο παρκάκι, Συμπαθητικό. Τι φάση. Ωραίο. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε και λίγο το φραπεδάκι μας. Εντάξει. Δεν σε ενθουσίασε. Το εσπρέσο ήταν καλύτερο. Πάντα και την άλλη φορά που είχα βάλει. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρουν να κάνουν φραπέ σε αυτή την πόλη. Η πόλη του φραπέ να μην κάνει φραπέ. Δεν μπορώ να δοκιμάσω, να σου πω. Έχω συνηθίσει το δικό μου, το κάνω τέλειο. Μπορεί. Είναι πολύ ελαφρύς. Ναι, γιατί εσύ βάζεις 2 κουταλιές καφέ. Δεν θα σου βάλουν 2 κουταλιές καφέ. Μία καφέ, μία ζάχαρη. Έξω. Δεν έβαλα ζάχαρη καταρχήν. Έχω βάλει στέβια. Με στέβια είμαι. Στεβιάτος. Διατροφικός. Πιο ωραίους καφέδες που έχω πει. Μπράβο. Μια και η κούτρα διαφήμιση. Μια χαρά. Λοιπόν, σύνολο 4 ευρώ. Μια χαρά. Τι Μια χαρά, πολύ καλά τιμές. Πολύ καλές τιμές. δεν θα ερχόμαστε. Λοιπόν, τώρα πάμε. Τώρα πρέπει Να εμβαθύνουμε. απέναντι. Πού θα πάμε, από εδώ, αφού δεν είναι. Από εδώ θα περάσουμε, να πω είναι γέφυρα που πάνε. Ανεβήκαμε και δεν είχε κάτι. Έχει, πας από μέσα και θα πας και από εκεί. Πάμε. Για προχώρα, να σε δω. Άρα θα πάρουμε τη γεφυρούλα. Είναι από τη γεφυρούλα πάμε και θα δούμε που θα μας βγάλει. Λοιπόν, εξερευνώντας την πόλη το 2. Τώρα βρεθήκαμε εδώ πάνω Επταπύργιο και πάμε στις φυλακές Γεντή Κουλέ και για να δούμε τι θα ανακαλύψουμε. Είμαστε για εξερεύνηση σήμερα. Πρέπει να πας από εκεί. Από εκεί πας, ναι, από εκεί κάτω που φαίνεται ο κόσμος. Εκεί έχει τις ταβέρνες πιο κάτω. Θα δούμε τώρα. Λες να κάτσουμε να φάμε. Θα δούμε. Θα δούμε. Άμα το βίντεο πιάσει τα 200 views, θα κάτσουμε να φάμε. Θα βάλεις like για να ψηφίσεις. Ναι, Μελλοντικά. Λοιπόν, εδώ έχει ένα μεγάλο χώρο, ο οποίος είναι στην ουσία ψιλοάδιος. Αυτός είναι ψιλοάδιος ο χώρος εδώ. Θα μου πεις τι περίμενες να έχει. Εντάξει. Σωστό και αυτό.
Και εδώ είναι οι φυλακές. Λοιπόν, θέλετε να σας πω και κάποιες πληροφορίες σχετικά με το Γεντικουλέ, που κανονικά το Γεντικουλέ είναι η Οθωμανική ονομασία, κανονικά είναι το φρούριο του Επταπηργίου. Το φρούριο του Επταπηργίου, οκ. Λοιπόν, είναι στο βορειοανατολικό άκρο των τυχών της Θεσσαλονίκης. Αποτελείται από δύο ενότητες, το βυζαντινό φρούριο, το οποίο συνθέτουν 10 πύργοι. Μάλιστα. Άντε, δηλαδή αυτά εδώ γύρω-γύρω, αυτή είναι η πύργη. Αυτοί εδώ που φαίνονται, Ναι. οι ψηλοί είναι οι πύργοι στην ουσία. Καθώς και τα νεότερα κτίσματα των φυλακών, εδώ πέρα βλέπεις που είναι τα νεότερα, φαίνεται κτισμένα. Ναι. Οι πύργοι της βόρειας πλευράς αποτελούν τμήματα του παλαιοχριστιανικού τείχους της Ακρόπολης, ενώ αυτοί της νότιας προσθέθηκαν πιθανότητα κατά τους μεσοβυζαντινούς χρόνους, σχηματίζοντας τον κλειστό πυρήνα του φρουρίου. Μάλιστα. Για πάμε για να Η εμβαθύνουμε. μέωση αρχιτεκτονική είναι βυζαντινή. Μια πληροφορία τζούσι δεν έχει. Φρούριο. Φρούριο ήταν πρώτα φρούριο και μετά έγινε φυλακή. Γύρω στο 1890 το μνημείο, δηλαδή όλο αυτό εδώ πέρα που βλέπουμε, χρησιμοποιήθηκε ως ανδρικές, γυναικείες και στρατιωτικές φυλακές. Έλα. Και κατά τη δεκαετία του 1890 Για ποια χρονιά μιλάμε? μετατράπηκε σε φυλακή. 1890. Μετατράπηκε σε φυλακή. Δεν είναι ακριβώς πότε, αλλά η φυλακή αναφέρεται σε ένα χάρτη του 1899. Μιλάμε για πάρα πολλά χρόνια πίσω, έτσι. Το 1890. Φαντάσου. Οι φυλακές, λέει, μάλιστα, είχαν αποκτήσει κακή φήμη κατά τη διάρκεια της δικτατορίας του Μεταξά της κατοχής και σε όλη τη μεταπολεμική περίοδο. Μάλιστα. Για πάμε προς τα μέσα να δούμε τι μπορεί να δούμε. Γιατί προς τα μέσα είναι πιο κεντρικά. Βλέπεις και το... Τώρα μέσα δεν ξέρω αν μπορούμε να μπούμε. Μπορούμε να μπούμε λες και μέσα. Δεν νομίζω. Να χώρεψε. Να επιτρέπει. Λέει κάτι πολύ σημαντικό. Για πες. Το 1987 οι φυλακές του Επταπηργίου βρέθηκαν στο επίκεντρο πανελλήνιου ενδιαφέροντος, ύστερα από εισαγγελικές και δημοσιογραφικές έρευνες, οι οποίες κατήγγειλαν άγρια βασανιστήρια κρατουμένων από σοφρονιστικούς υπαλλήλους, εκτεταμένη διακίνηση ναρκωτικών και βιασμούς. Για πάμε προς τα μέσα να δούμε τι μπορούμε να δείξουμε και τι μπορούμε να μάθουμε. Εδώ δεν μπορούμε, πρέπει να έχεις άδεια για να μπορείς να μπεις μέσα. Το εξωτερικό Τώρα είναι πάμε άδεια. κεντρικά. Τώρα πάμε κεντρικά. Κεντρικά είναι η είσοδος από μπροστά. Από μπροστά, τώρα από εδώ Και πέρα μπορεί δεν κάτι ξέρω. θα γράφει. Δεν Να. έχει κάτι, δεν. Περίμενε. Το κτίσμα είναι αυτό μόνο. We will see, baby. We will see. Let's go, let's go. Come on, come on. Είχαμε έρθει να το πολύ ωραίο φαγητό. Okay. Έχουμε φάει θάλασσινά. Step by step. Step 1, step 2, step 3 and go on, go on. Let's go, let's go. Έχει τη θέα εδώ. Και πιο πέρα έχει πιο ωραία θέα. Δηλαδή θα ανέβουμε πάνω στο... Πόσο μουντρά είναι που δεν φαίνεται. Κοίτα, είναι πολύ μουντίλα. Δεν ξέρω τι πιάνει τώρα η κάμερα. Δεν είναι καθόλου φαίνεται ένα. Δηλαδή ο ουρανός Έχει και σαν θάλασσα. να έχει μια ομιχλούλα. Ένα, ναι, ουρανός, θάλασσα, όλα ένα. Λοιπόν, εδώ κοίτα τι γράφει. Είσοδος Επταπηργίου. Entrance Επταπύργιο. Oh, hell yeah. Θα ήθελα να μπορέσω να μπω μια φορά μέσα να δω πώς είναι. Θα δούμε, νομίζω μπροστά γράφει. Κοίτα εδώ. Εδώ ήταν τα κελιά. Αλλά τώρα είναι με τσιμέντο. Ναι, μπορεί. Τραγούδι, να υπάρχει. Λοιπόν, τώρα πάμε προς την κεντρική είσοδο, προς τα κάτω εδώ αριστερά. Έχει και καφετέρια, έχει και ταβέρνες και τέτοια. Εδώ. Α, εδώ έχει και την οδό. Για να δούμε. Παναγή Ναούμ είναι εδώ. Μάλιστα. Να, εδώ έλεγα. Εδώ έχει το μεγάλο το πάρκινγκ που παρκάρεις. Από εκείνο το δρόμο έπρεπε να στρίβαμε. Άρα εμείς παρκάραμε από πάνω. Εντάξει. Πάει για συνέχεια. Ναι, εδώ είναι. Λοιπόν, Επταπύργιο. Ναι, εδώ είναι η είσοδος που σου έλεγα. Ανοιχτά είναι. Έλα, μπορείς να μπεις. Τι λες, φίλε. Είναι free δηλαδή. Είναι με είσοδο. Περίμενε τώρα, μην τρεβάς γιατί. Η παραγωγή θα κάνει. Ναι, είναι ανοιχτά. Είναι ανοιχτά, αλλά μάλλον δεν μπορείς να μπεις. Ναι.
Εφορία Αρχαιοτήτων πόλη Θεσσαλονίκης. Εδώ. Τι λέει? 6 ευρώ. Τι ώρες? Τις 8 έως τις 6. Από τις 8 έως τις 6. Δεν ξέρω αν Το φαίνεται. τελευταίο εισιτήριο κόβεται στις 6 παρά 20. Μάλιστα. Οκ. Τι γράφει εδώ? Στρατιωτική φυλακή Θεσσαλονίκης. Nice. Α, εδώ έλαβε. Εδώ σου έλεγα, εδώ. Εδώ έλεγα. Με ποιους ερχόσουνα? Με τον αγαπητό μου εξάδελφο Δήμο. Ναι. Τι έχει? Πηγάδι. Εφορία Αρχαιοτήτων πόλης. Ναι, το έγραφε και στο άλλο κτίσμα. Δεν γράφει, δεν γράφει. Δεν φαίνεται. Στο σύστημα τηλεόρασης. Εντάξει, να το κλειστό σύστημα είναι εκεί. Λες και κάτι θα κλέψουμε. Ξέρω εγώ, ξέρουμε τι έχει μέσα. Είναι απλά οι φυλακές, δεν είναι αυτό. Έχει συστήματα βασανιστήριων και. Οκ, καλώς. Εφορία Αρχαιοτήτων πάει να πει ότι υπάρχουν τίποτα τα αρχεία και τα διάφορα. Η εφορία αρχαιοτήτων. Αρχεία και τέτοια. Θα δεν μου ψηφιοποιηθεί. Τι λέω, χαχα, καλό, Ελλάδα είσαι. 200 χρόνια πίσω σε όλα. Να, και ο σκύλος και η θέα και όλα. Εκεί που κάτω. Ναι, αφού πας από κάτω. Είδες που σε έφερα πάλι. Φωτογραφίες, μπράβο, Νίνα. Ευχαριστώ. Παρακαλούμε, χρησιμοποιήστε την πλαϊνή πόρτα. Τουρμούσει, γιατί υπάρχει και φυτό μέσα. Ναι, τώρα είναι Εφορία Αρχαιοτήτων. ένα ακριβώς η εφορία αρχαιοτήτων. Κοίτα εδώ ωραία θέα, Ναι, κάνεις το κύκλο, θα βγούμε μετά από εκεί. Εντάξει. Εκεί ποια εκκλησία είναι που φαίνεται? Έχεις κάποια γνώση? Νομίζω είναι η γνωστή εκκλησία αυτή. Άγιοι Θεόδωροι, πώς λέγονται? Άγιος Παύλος. Άγιοι Ανάργυρο, όχι κάπως έτσι. Για να δούμε λίγο εδώ. Για να δούμε λίγο τη θέα εδώ. Εδώ πόλος έλξης τώρα, Τι όμορφα. για φωτογραφίες, για βολτούλα. Και το βραδάκι είναι ωραία εδώ. Ναι, κοίτα. Και ανεβαίνεις και εδώ πέρα, άμα θες, να ράξεις πάνω και να βλέπεις τη θέα. Πώς ανέβεις όλα. Easy. Easy ανεβαίνεις από εδώ. Αφού είναι στα σκαλάκια εδώ. Να. Πατάς εδώ και βρίσκεσαι εκεί. Άσε το καφέ εκεί και επιχείρησε. Προσοχή, Φέρε το καφέ σε μένα. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Εντάξει, είπαμε. Δεν είμαι άχρηστη, μα. Το κατάφερε, μπράβο. Κοίτα εδώ τη θέα την ωραία. Τώρα είμαστε εδώ πάνω. Είμαστε πάνω στο τείχος. Ποια εκκλησία είναι εκεί κάτω. Πού να ξέρω. Δεν ξέρω. Προσανατόλισέ με. Δεν θα σε προσανατολίσω. Προσανατόλισέ με λέγω. Τώρα είμαστε σχεδόν στο ύψος λίγο μετά στην Αριστοτέλη. Πρόσεχε. Εσύ θα με κρατάς. Εσύ θα πας μετά. Αυτό σου έλεγα, πώς θα κατέβεις μετά. Όσοι φοβάμαι. Εντάξει, δεν είναι το. Είναι, εντάξει. Περίμενε, θα κατέβω πρώτα εγώ και θα σε βοηθήσω μετά. Πάντως από εδώ είναι όμορφα. Αν τα καθόμουν καθόλου θα έλεγα. Εδώ ναι. Είναι αυτό το πιο στην ομίχλη, τα καράβια που έρχονται, ξέρεις, τα καράβια φάντασμα. Ναι, επειδή είναι έτσι τώρα φαίνονται πολύ σαν να έχει ομίχλη. Ωραία φάση, πώς σου φαίνεται? Όμορφα είναι, μ' αρέσει. Καλή ιδέα. Ναι. Ωραία, χαίρομαι.
Πολύ ωραία. Λοιπόν, Να δω πώς θα κατέβω. Θέλω να κατέβω τώρα. περίμενε. Φέρε το καφέ σε μένα, θα το δώσω μετά. Κάτσε όμως τώρα. Τώρα πρέπει να κάτσεις με τον κόλλο. Με την επική θέα πίσω μας. Και τον καφεδάκο μας. Βλέπεις εκεί πέρα. Στην ευθεία έχει έναν αετό ασπρόμαυρο. Σε ένα κτίριο. Εκεί. Στο κέντρο. Μάθετε να πάει από πάνω, αλλά από κάτω. Σωστό. Ωραία. Στο leading έτσι. Το από πάνω, έτσι όπως Ωραία, πού πάω. κάτω, έχει μεγάλη. Πού πάω από εδώ ρε φίλε. Πού πάω από εδώ. Κάτσε μην κρεμοσακιστούμε. Και φάμε τα μούτρα μας έτσι guys. Λοιπόν από εδώ. Τι έχει να δούμε. Τίποτα, ράζεις εδώ και βραδάκι είναι ωραία. Με καμιά μπυρίτσα. Και βλέπεις την πόλη και τη θέα εδώ. Το βράδυ με τα φώτα. Καλή φάση. Τι κατάφερες. Τώρα από πού θα πας. Από τα σκαλάκια πρέπει να πας από εκεί. Α, θα πας από εδώ. Εγώ θα κατέβω από εδώ από την άλλη. Κρατάω και τον καφέ. Κάτσε μη χυθεί. Μπράβο. Λοιπόν πάμε περιμετρικά. Να δούμε τι έχει γύρω γύρω Είναι αυτό που βλέπαμε από Πού το ξέρεις. Είναι ο δρόμος που βλέπαμε από κάτω. Κάτσε να το δούμε. Αυτοκίνητο ψηλό, τι αυτοκίνητα είναι. Αυτό τι που το ξέρω. Κάτσε να το δούμε, άσε. Εντάξει, για δες. Κάτσε να το δει εδώ και ο κόσμος που μας βλέπει. Εδώ γινόντουσαν λέει φρικτά βασανιστήρια διάβασα. Πολύ ακραία πράγματα. Λοιπόν πάμε λίγο από εδώ να δούμε και την πίσω πλευρά. Λογικά είναι η πλευρά που δείξαμε πριν. Στην είσοδο. Α, εδώ και το ένα σχολείο έχει εδώ. Και εδώ έχει ένα μεγάλο χώρο. Ναι. Εδώ έχει ένα σχολείο. Και περιμετρικά εδώ. Μπορούμε να κατέβουμε εκεί. Κάνουμε έτσι. Δεν ξέρω, βγαίνει λογικά. Λογικά. Αφού έχει και δρόμο που είναι. Να. Θεωρητικά. Άρα αυτή δεν είναι αυτή. Είναι σικές, δεν ξέρω ποια εκκλησία είναι. Προσικές είναι εδώ. Ναι, αλλά δεν έχει καμία σχέση που είπα πριν Άγιος Παύλος. Α, προς τα εκεί. Πάμε. Προς εδώ δεν φαίνεται να έχει κάτι. Και εδώ έχει το βουνό. Το επταπύργιο, ποιο βουνό είναι αυτό. Το σεξου είναι φρομαρό. Α, και εδώ είναι Πύργιο. Σέιχσου βουνό. Μήπως θα χτυπήσουμε και ένα Σέιχσου. Μας φάνε λίγο. Πρωί. Εδώ είναι η πύργη που λέγαμε. Η πύργη. 10 στον αριθμό. 10 πύργη. Τι λέγεται από τα πύργια, αυτή είναι 10. Κάποια ιστορία έχει τώρα που δεν την ξέρουμε. Αλλά είναι σωστή η απορία που έχω. Μέσα έγραψε ότι είναι 10 πύργια. 10 πύργιο. Μήπως οι 3 έπεσαν και έμειναν οι 7, ξέρω εγώ. Από εδώ, για να δούμε από εδώ τι παίζει. Κοίτα εδώ. Κύωνας. Πού βγαίνει εδώ. Πού δεν είναι αυτό. Βγαίνει στα σκαλάκια. Εκεί που ήμασταν. Κάτσε λίγο να τσεκάρω και έρχομαι. Α, ναι, λογικά ναι. Από εδώ είναι από τα σκαλάκια και βγαίνει πάλι μπροστά. Για να δούμε. Και από εδώ είναι η πορτούλα που βλέπαμε πριν λογικά. Και βγάζει μπροστά εκεί που ήμασταν παιδιά. Εδώ. Κάποια γκαφίτι.
Και εδώ μπροστά στην ψιλοαρχή, εδώ στη θέα. Οκ, ωραία, πάμε πίσω στη θεούλα για να μην μας ψάχνει. Πολύ ωραία φάση. Εκεί βγάζει. Μπροστά στην είσοδο. Στην είσοδο ή εκεί που ήμασταν? Εκεί που ήμασταν στη θέα. Α, είναι. Ωραία, πάμε από πίσω λίγο να δούμε τη φάση και να γυρίσουμε. Λοιπόν, εδώ έχει και ένα πυργάκι, το οποίο για κάποιο λόγο έχει κλειδαριές και έχει τις κάμερες ασφαλείας. What the actual facts. Τέρμα πάνω, έχει κάτι κάμερες. Η κάμερα, τραβάω εγώ με κάμερα, την κάμερα που με τραβάει με κάμερα. What? Inception. Γιατί είναι κλειστό? Εδώ. Εδώ αυτό. Ναι, δεν μπορεί να σου καφαλώσει και να ανέβει την κάμερα. Όπα, από εδώ είναι άλλη είσοδος για να μπεις μέσα. Τώρα είναι δρόμος. Μπορεί τότε να μην είναι. Δεν ξέρω. Perhaps. Λοιπόν, ωραία βολτούλα, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας αρέσουν τέτοιες βολτούλες, χτυπήστε like. Κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι, σωστά. Και το καμπανάκι. Και αφήστε μας και σχόλια. Ακριβώς, ένα σχόλιο αγάπης για να συνεχίσουμε και να ευχαριστήσουμε και κάπου εδώ για τους 1000 Subbers. Και θα κάνουμε ένα δυνατό cooking βίντεο αφιερωμένο στους 1000 Subbers. Σωστά. Ένα δυνατό cooking με γλυκό. Σωστά. Ωραία. Για τους 1000 Subbers θα κάνουμε ένα τέτοιο. Θα κάνουμε μια τουρ. Θα κάνουμε ένα δυνατό γλυκό που το είχαμε υποσχεθεί. Εδώ τι παίζει? Μήπως θα πάμε να εμβαθύνουμε? Τι φάση εκεί? Οκ, λοιπόν μπορούμε να κατέβουμε και από εδώ. Εδώ, έλα, προσοχή. Πρόσεχε. Μπράβο, τα κατάφερες εδώ. That was. Αυτό ήταν. Επιστρέφουμε αμάξι. Λοιπόν, χαιρετούμε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά.